Τι συνύπαρξη είναι αυτή, τι συνύπαρξη, δεν έχει ξαναγίνει ποτέ. Rolling Stones και AC/DC παρέα, επάνω στο πάρκο. Ή Μάρτον που λέει και ο άλλος. Και ο αγέρας τους. Τι κάνει πουτάνα η κόκα. Έλα ρε, άκους! Όσοι είχαν πάει και να τους AC/DC στο ΆΚΑ, παραμιλάγανε μετά αυτόν, παραμιλάγανε, μα αυτόν εδώ. Μιλάμε τώρα για ιερά τέρατα, έτσι. Rolling Stones και AC/DC μαζί. Ιστορική συνύπαρξη αυτή. Πάμε. Καλησπέρα. Δευτέρα, 10 η ώρα ξεκίνημα. Πολύ τυπική στο ραντεβού μας, πολύ ακριβής. Όχι θυμάμαι σαν το έξτρα που λέγαμε 11 και ξεκινάγαμε 12 παρά κάτι. Πολύ ακριβής. Για να μπούμε για τον Α. Έχει δίκιο ο Γιώργος ο Φλόδος και ο Μανώλης μέσα ο σκηνοθέτης μου. Γιατί είχα και τους δύο στον Α που μου λένε θυμάσαι τι γινόταν στον Α. Θυμάμαι εγώ. Περνάγαμε καλά, Μανώλη, περνάγαμε καλά. Αλλά εγώ θα θυμίσω κάτι άλλο. Πρεμιέρα πρωταθλήματος. Ξεκίνημα εκπομπής δικιάς μου, στον Α. Πρώτο παιχνίδι, Παναθηναϊκός Ολυμπιακός. Μέχρι τις 12 έχει εκπομπή ο Πουρουποπού. Η ώρα έχει πάει 12 παρατέταρτο και η ροή του λέει πλησιάζει 12, τελείωνε. Είχε πάει 12,5 ώρα και έβαζε βίντεο. Αγανάκτησα. Μπήκα μέσα και έγινε της πουτάνας στο μαγκάλι. Αποτέλεσμα, με διώξα από τον Α. Λοιπόν, πάμε και τα play-off. Αλλά έχουμε γραμμές. Με τους φίλους ακροατές εδώ θα μιλάμε, θα ανταλλάξουμε απόψεις. Έλα Διονύση. Καλησπέρα Γιώργο. Καλησπέρα. Διονύσης Παοκτζής. Έλα ρε, και σε ήθελα τώρα κύριε Παοκτζή. Ήμουνα ο πρώτος που είχα βγει όταν ξεκίνησε η εκπομπή. Μάλιστα. Σου έκανα ποδαρικό. Λοιπόν, θέλω να πω για τα play-off. Καταρχάς θέλω να πω ότι ο Ατρόμητος έπαιξε πολύ καλή μπάλα. Εγώ θα πρόσθετα ότι στα play-off ήταν ο καλύτερος. Ήταν ο Ατρόμητος καλύτερος. Άσχετα τερμάτισε 14 βαθμούς πίσω από τον ΠΑΟΚ στο πρωτάθλημα. Βέβαια, έπαιξε καλή μπάλα. Έπαιξε καλή μπάλα, ήταν ο καλύτερος. Εγώ θα πω για τη δικιά μου την ομάδα, θέλω να πω ότι άκουσα και την εκπομπή στο απόγευμα στο Real. Αυτό που παλέφαντος ήταν εκπληκτικό. Να το θυμίσουμε. Βέβαιως. Είπε λοιπόν ο Νίκος Αλέπαντος στην εκπομπή του απόγευμα στο Real ότι κανονικά ο Σαββίδης πρέπει το πριμ όλων των παιχτών να το βάλει σε μία σακούλα. Στον Παντή. Και να το στείλει στον πατή του τερματοφύλακα. Ισχύει, το παλικάρι κατέβασε ρολά. Ισχύει. Τι ήταν αυτό, ρε. Τι ήταν αυτό το πράγμα. Ήταν από άλλο πλανήτη ο Πατής, ξέρω εγώ. Δεν έπαιζε μόνος του. Και τι έγινε όταν μάλλον, εάν κέρδισε ο ΠΑΟΚ στα Γιάννενα, το θέμα ήταν να μην κερδίσει ο Ατρόμητος. Και ο Ατρόμητος δεν κέρδισε λόγω Μπατή και λόγω της νευρικότητας του τρακ και του άγκους που είχαν οι παίκτες του. Αλλά βασικά λόγω Μπατή. Δεν ήταν καλή στα τελειώματα του Ατρόμητου. Ναι, φαινόταν. Και συν της άλλης, για να λέμε τα σίκα-σίκα και τη σκάφη-σκάφη, βγάλαν και τον Απολώνη ένα offside το οποίο δεν ήταν, έτσι. Βέβαια.
Έχει από πίσω το παλικάρι. Εκεί δεν φταίει ο Κάκος. Όχι. Έτσι. Είναι θέμα πλαϊνού. Φταίει ο Λάισμαν, αλλά ο Πλάγιος, εντάξει, μην πω τι έκανε. Δι' αυτή την περίπτωση. Τότε λοιπόν με σακούλα να έχει λεφτά για τον πλαϊνό, σαν πήρε. Μα ναι. Δι' αυτή την περίπτωση, να μην σε καθυστερώ, θέλω να πω το εξής, ότι δώσαμε το δικαίωμα σαν ΠΑΟΚ στον Ατρόμητο και στον κάθε Ατρόμητο να μας λένε ότι είμαστε πελάτες τους. Ελπίζω αυτό ο πρόεδρος να το άκουσε, αν το άκουσε, και να παρουσιαστούμε του χρόνου πιο δυνατοί. Πρώτον. Δεύτερον, θα ήθελα να πω στον πρόεδρό μας να αφήσει τα προσκυνήματα στα μοναστήρια της Χαλκιδικής και να ασχοληθεί με το δικό μας το μοναστήρι στην Τούμπα, να δούμε τι θα γίνει. Έχουμε play-off, τα οποία ξεκινάνε Ιούλιο, έτσι. Προπονητή ακόμα δεν έχουμε ανακοινώσει, παίχτες δεν έχουμε πάρει. Το θέμα είναι οι παίχτες θα γίνει. Ορίστε. Με τους παίχτες τι γίνεται, τι θα πάρει. Αυτό ακριβώς. Άκουσα ότι αυτός ο προπονητής, ο οποίος ήταν από την Μπράγκα, λοιπόν, θέλει να φέρει τον Κουαρέσμα, ο οποίος παίζει στην άλλα αχλή κάπου εκεί κάτω στο Ντουμπάι. Τι να τον κάνω εγώ αυτό, να έρθει να κλείσει την καριέρα του στον πάγκο, να κολλήσει ένσημα. Αυτή είναι η ομάδα που ονειρεύεται ο Σαββίδης. Ποια ένσημα, για το επικουρικό, όχι για το ΙΚΑ. Ποιο επικουρικό, Γιώργο, είναι άστα να πάνε. Αυτή την ομάδα ονειρεύεται ο Σαββίδης. Αυτό είναι το όραμά του. Δηλαδή, με αυτούς τους παίχτες εμένα θα με πείσει να πάω να πάρω τη διαρκεία στη νέα χρονιά. Δεν πρόκειται να πάρω διαρκείας. Θα κάθομαι και θα πηγαίνω να βλέπω τον Απόλλωνα, να σου πω την αλήθεια. Με έχεις κάνει Απόλλωνα με αυτά που άκου. 1000 φορές. Αν έχω άδικο, πες μου ότι έχω άδικο. Πρώτον αυτό. Δεύτερον. Τρίτον. Αυτό το προπονητή έχω την αίσθηση ότι τον έχει προτείνει ο Σάντος στο Ζαγοράκι και στο Βρίζα. Και αυτοί με τη σειρά τους τον προτείνανε στο Σαββίδη. Εγώ αυτή την αίσθηση έχω. Λοιπόν, να μας πει ο Σαββίδης ποιος κάνει κουμάντο στον ΠΑΟΚ. Ο Σαββίδης ή αυτή η Τριανδρέα. Γιατί εγώ, εντάξει, είμαι εδώ πέρα στην Αθήνα ΠΑΟΚ, δεν είμαι πάνω στη Θεσσαλονίκη, δεν είμαι ευκολόπιστος όπως είναι η δική μου πάνω στη Θεσσαλονίκη. Να μας πει ο Σαββίδης ποιος κάνει κουμάντο. Κάνει ο Βρίζας, ο Ζαγοράκης. Στο Ζαγοράκι τον φωνάζαμε κλέπτη και μας τον έφερε μέσα στον ΠΑΟΚ. Και στον Ατρόμητο, όταν βάλαμε τον γκολ στα play-off, αγκαλιαζόταν στο Βρίζα μαζί με τον Βρίζα σαν να είναι. Ήρθε η ώρα, Διονύση, να πω και κάτι άλλο. Ναι. Ότι πριν από λίγες μέρες ξεκίνησε μια ιστορία από δύο ενώσεις του Κυρκής και του Ηρακλείου εναντίον της διοίκησης της ΕΠΟ και βασικά εναντίον του Σαρή. Την κίνηση αυτή δεν την ξεκίνησε τώρα επάνω ο Χατζιαποστόλου μαζί με τον Τζόρτσογλου, την ξεκίνησε ο Γκαγκάτσης. Άλλο καλό παιδί. Την ξεκίνησε ο Γκαγκάτσης. Και επειδή άκουσα ότι ο Γκαγκάτσης ξεκίνησε υπέρ του ΠΑΟΚ, εγώ έχω να πω κάτι. Δεν την ξεκίνησε υπέρ του ΠΑΟΚ, την ξεκίνησε για πάρτι του. Εννοείται. Μα εννοείται. Μυριστήκανε μαϊντανό, Γιώργο, μυριστήκανε μπικικίνια και πάνε να βάλουν τώρα το χέρι μέσα στο μέλι. Εγώ αυτό ξέρω να πω. Ο δικός μας πρέπει να ξυπνήσει. Έχεις πει μια πολύ μεγάλη κουβέντα, Γιώργο. Έχεις πει μια πολύ μεγάλη κουβέντα. Μπορεί σαν επιχειρηματίας να είναι τσάκαλος ο Σαββίδης, αλλά στην μπάλα, άμα δεν κολλήσεις ένσημα, δεν πας πουθενά. Άλλο έχω λεφτά και άλλο ξέρω το πει. Έτσι, δεν περπατάς. Τα έχεις πει πολύ καλά. Σε ευχαριστώ πολύ, Διονύση. Παραδέχομαι, φίλε. Θα δούμε, δε. Σε ευχαριστώ πολύ. Γεια χαρά σου, γεια χαρά. Πράγματι ο Ατρόμητος άκησε την νίκη χθες. Άκησε την πρώτη θέση σε αυτό το μίνι πρωτάθλημα. Αλλά προσωπική μου άποψη, δεν χρειάζεται να γίνονται καν τα play-off. Έγινε και με το πρωτάθλημα. Τερμάτισε ο ΠΑΟΚ δεύτερος. Αυτό θα παίξει πραγματικά Ευρώπη. Τι να το κάνω τώρα εγώ, να παίξει ο ΠΑΟΚ και να μπουν τα Γιάννηνα, Φερρυπίνη, ο Ατρόμητος. Για ποιο λόγο? Στο πρωτάθλημα τι κάνετε, κύριε? Πάμε στα Πατήσια. Καλησπέρα, Γιώργο. Καλησπέρα. Βασίλης Πας Γιάννηνα. Καλώς τον Απήρωταν 1966. Γιώργο μου, στα Γιάννενα, Γιώργο, υπάρχει ένα σημείο αναφοράς. Πώς λέμε εδώ στην Αθήνα ο Μπακάκος, ο Δελιολάνης. Υπάρχει ένα σημείο αναφοράς στα Γιάννενα, Γιώργο, το οποίο λέγεται Γυαλί Καφενέ. Δεν ξέρω αν λειτουργεί ακόμα το μαγάζι. Ξαναπες το πάλι, Γυαλί Καφενέ. Γυαλί Καφενέ. Λοιπόν, ναι, Γυαλί Καφενέ, το οποίο μαζευόταν όλα τα γύφτια, όλοι οι κλαριτζίδες, ήθελες γάμο, ήθελες βαθμισιά, ήθελες γιορτή, πήγαινε στο Γυαλί Καφενέ. Μιλάμε για μαλακό κλαρίνο, όλων των ειδών. Όλων των ειδών. Λοιπόν, έχουμε κλείσει την αίθουσα, θα πάει τα Σπόρια FM,
τα κέντρα FM, η Έρα Κόπρα FM, η Live Score εφημερίδα, τα δημοσιογραφάκια που μας λιβανίζανε με το ψυχολογικό τους πόλεμο ότι ο ΠΑΣ δεν θα παίξει Ευρώπη, θα πάτε, θα χορέψετε με τα κλαρίνα, θα μεθύσετε μπύρα, ουίσκι και τσίπρο, μετά θα πάτε στη Μετσοβίτσα για πατσά, μόλις ξημερώσει Γιώργο, θα πάτε στη λίμνη να βουτήξετε το κεφάλι μέσα, να ξεμεθύσετε και φεύγοντας για Αθήνα θα περάσουν από το σύνδεσμο των Blue Bagheeros να τους ρίξουν ένα χέρι ξύλο και να γυρίσουν πίσω με τα ποδάρια. Μπας και γίνουν επαγγελματίες δημοσιογράφοι, να είναι ανεξάρτητοι και να τιμάνε όλες τις ομάδες εισάξια. Και κλείνω με τον κύριο Πανόπουλο, Γιώργο. Μιλάει για Σκόντα. Εγώ θα πω κύριο Πανόπουλο, που έβγαλε μια ανακοίνωση και αναφέρθηκε κατά του ΠΑΣ Γιάννενα και του Παναθηναϊκού, αποκαλώντας μας μπακάλικα και ψιλικατζίδικα. Μάλιστα. Λοιπόν, κύριε Πανόπουλε, είσαι 15 χρόνια στο ποδόσφαιρο, έχεις πουλήσει 40 παίκτες, έχεις βγάλει δεκάδες εκατομμύρια ευρώ. Λίγους λες, ο Πανόπουλος είναι ο παράγοντας στο ελληνικό ποδόσφαιρο που έχει κάνει τις περισσότερες αλλά και μεγαλύτερες χεριές. Έχεις παίξει μόνο μια φορά Ευρώπη, κύριε Πανόπουλε. Σε έχει αποκλείσει ο Γκουγκουλιάς στα ημιτελικά. Δεν μπορούσες να αποκλείσεις ούτε τον Άρη 2 φορές που έπεφτε Β' Εθνική. Κόβεις 100 εισιτήρια, κύριε Πανόπουλε, κάθε αγωνιστική με τα χέρια ανάταση οι φύλαθλοι για να δείχνουν περισσότερο. Έφερες τον Μπελέ στην Ξάνθη. 100 άτομα και εκεί εγγένεια. Δεν σε τιμά κανένας. Ό,τι και να κάνεις το πρωτάθλημα δεν είναι λογιστικό. Δεν είναι λογιστόν το πρωτάθλημα. Είχαμε κάποιες οικονομικές εκκρεμότητες και τις διευθετήσαμε στο κράτος. Λοιπόν, κύριε Πανόπουλε, κοίτα την ομάδα σου, μη κάνεις κάβα τα λεφτά, επένδυσε στην ομάδα σου και μην ασχολείσαι με το λαοφιλέστατο ΠΑΣ Γιάννενα και Παναθηναϊκό. Αυτά έχω να πω, Γιώργαρε, και σε όλους που ρίχνανε λάδι στη φωτιά με τον ΠΑΣ Γιάννενα, πιείτε ξύδι, ξύδι. Κοιτάτε μας τώρα από την Ευρώπη. Γεια σας, γεια σας. Καλή τύχη στην Ευρώπη. Γεια χαρά. Γεια χαρά. Ο Βασίλης από τα Γιάννενα έβγαλε όμως πολλή εμπάθεια. Αυτά είναι αποθυμένα. Είχε μαζέψει μέσα του πράγμα και πήρε τηλέφωνο του πέρα και τα έβγαλε όλα. Έτσι γίνεται πάντα. Όταν μαζεύεις μέσα σου, κάποια στιγμή γίνεται η έκρηξη. Αυτό που είπε ο Αλέφαντος. Κυριάκο. Κυριάκος. Ναι, έλα Γιώργο. Έλα φίλε. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Να είσαι καλά. Γιώργο, εγώ είμαι Ολυμπιακός και θέλω να ασχοληθώ με τον κύριο Βαλβέρδε και να απαντήσω σε ο οποίος ανακοίνωσε ότι έφυγε από τη Βαλένθια. Όχι έφυγε, Γιώργο μου. Τον εμπαρκάραν όπως τον είχαν εμπαρκάρει και στη Βιγιαρεάλ. Γιατί εδώ τον έφερε ο μεγάλος ο Σοκράτης Κοκαλής, τον είχε κάνει μάγκα και νομίζανε όλοι μερικοί, που σου είπα και την περασμένη εβδομάδα, μερικοί είδανε την μπάλα στην τηλεόραση και τη μάθανε. Και ήταν μερικοί δημοσιογράφοι και κυρίως και από αυτό το κανάλι που πιλάγανε του κόσμου το μυαλουδάκι ότι είναι ο μεγάλος ο προπονητής, διωγμένος από τη Βιγιαρεάλ, διωγμένος από τη Βαλένθια. Νομίζανε αυτοί οι δημοσιογράφοι όλοι που μάλλον τους μπούκωνε, ξέρεις τι λέω μπούκωνε, μάλλον τους μπούκωνε. Είναι άστοχο αυτό που λες. Τέλος πάντων άστοχο, ζητάω συγγνώμη. Άκου τώρα εδώ. Και από εκεί που περιμένανε ότι θα αναλάβει την Μπαρτσελώνα ή τη Τζέλσι, Ατλέτικο Μπιλμπάο. Καλά δεν είναι? Δεν είναι και μικρή ομάδα, δεν είναι και μικρή ομάδα η Ατλέτικο Μπιλμπάο. Δεν είναι και μικρή ομάδα η Ατλέτικο Μπιλμπάο. Γιώργο, φέτος εγώ να σου εξηγήσω κάτι. Ήμουνα Ρεάλ. Αλλά από τον καιρό που η Ρεάλ μας εξηγήθηκε άσχημα, κυρίως στο Ολυμπιακό στάδιο, με εκείνο τον ανεκδιήγητο το διαιτητή, τον Κρουκ, αν θυμάσαι, που στο πρώτο λεπτό δεν μας έδωσε τον πενάλτη και έπρεπε να αποβάλει και όχι τον Καστίγια, στον άλλο τον Κανιθάρες. Στο 3-3 λες. Στο 3-3. Από τότε σε έγινε Ατλέτικο Μπιλμπάο.
και κοίτα που τον ευρήκα το Βαλβέρδε πάλι μπροστά μου. Εδώ είναι το κακό. Το καταλαβες. Αλλά από εκεί που τον υπολογίζανε ότι θα να πάει σου θυμίσω στην κάτι άλλο όμως. Μπαρσελόνα... Να σου θυμίσω κάτι άλλο. Είπες ότι τον έφερε ο Κόκαλης. Ναι. Αλλά μην ξεχνάς ότι για να έρθει ξανά στον Ολυμπιακό, Ναι. ο Μαρινάκης γονατιστός πήγε και τον παρακάλεσε. Γιώργο, ξέρεις ότι οι μάνατζερ κάνουν πράγματα και θαύματα σε αυτή την εποχή. Δεν είσαι, με συγχωρείς για τη φράση μου, κανένας κουτός. Ό,τι που είναι οι μάνατζαροι. Και είδες τι είπες προηγουμένως με το φίλο τον Παοξή που τα είπε πολύ ωραία. Ότι πρέπει να αφήσεις τα μοναστήρια, γιατί ο Μαρινάκης δεν ήξερε μέχρι τώρα από ποδόσφαιρο. Σιγά σιγά, και ο Κόκαλης στην αρχή πλήρωσε μερικούς και σιγά σιγά έμαθε. Πλήρωσε μερικούς εννοώ προπονητές. Τέλος πάντων, ο Κόκαλης τον έφερε εδώ, τον έκανε μάγκα, τον έκανε πρώτο, έναν προπονητή μέτριο, και ο κύριος ήταν πρώτος στην πόλη και ήθελε να γίνει δεύτερος στο χωριό. Ας κάθεται εκεί πέρα τώρα στην Μπιλμπάο, και από εκεί που ήταν να αναλάβει τη μεγάλη Μπαρσελόνα, Μπιλμπάο, καλά είναι στην Μπιλμπάο, μια χαρά. Και αυτό είναι μια απάντηση σε μερικούς φιλάβλους του Ολυμπιακού που τον είχαν θεοποιήσει. Ο Ολυμπιακός πήρε πρωτάθλημα, Γιώργο μου, και χωρίς τον Βαλβέρδε. Πήρε με τον Ζαρντίν, πήρε με τον Νικοπολίδη και στο τέλος πήρε και με τον Μίτσελ. Τι έγινε με αυτό το Μίτσελ? Μας Καλά, με συγχωρείς. Εδώ πήρε με τον Κόλια. Έλα, ακούς, μας ψήνανε ότι θα έρθει ο Λεόν και ο Λεόν και ο Λεόν. Χετάφε. Ναι, και μένει στη Χετάφε. Γι' αυτό πρέπει ο Μαρινάκης να προσέχει, γιατί στο τέλος θα κάνει τον κόσμο και θα τον εδιώξει από το γήπεδο. Γιατί μερικοί δίνουν 400 ευρώ να πάρουν ένα διαρκείας και νομίζουν ότι κάνανε τον Ολυμπιακό κτήμα τους. Με 400 ευρώ δεν κάνεις τον Ολυμπιακό κτήμα σου. Κατάλαβες, Γιώργο μου? Άμα κατάλαβες τι εννοώ, κατάλαβα. Γιατί και εμείς που γίναμε και πληρώναμε εισιτηριάκι και μπαίναμε στο γήπεδο και τα δικά μας τα λεφτά περνάνε. Δεν περνάνε μόνο των 400 ευρώ και να κάνουνε το Βαλβέρδε μάγκα. Ατλέτικο Μπιλμπάο και πολύ του ήτανε. Από εκεί που θα πήγαινε στην Μπαρσελόνα, κοίτα ρε Γιώργο που καταντήσαμε, κοίτα που καταντήσαμε. Σε ευχαριστώ πολύ. Να σε καλά, καλή σου νύχτα. Για χαρά, για χαρά, για χαρά. Έχουμε ένα νέο δυσάρεστο. Πέθαμε η κόρη του Γκαλίνοβιτς. Θυμάστε ότι το κοριτσάκι αυτό, από την ημέρα που γεννήθηκε, όταν ο Γκαλίνοβιτς ήταν στον Παναθηναϊκό, ήταν συνεχώς από νοσοκομείο σε νοσοκομείο. Πέθανε σήμερα από ανίατη ασθένεια σε ηλικία 6 χρονών. Εγώ που έχω μια ιδιαίτερη ευαισθησία στα παιδιά, πραγματικά λυπήθηκα πάρα πολύ. Πάρα πολύ, γιατί και ο Γκαλίνοβιτς όλα αυτά τα χρόνια ζούσε ένα δράμα. Η κόρη του από νοσοκομείο σε νοσοκομείο, αλλά και ο ίδιος από νοσοκομείο σε νοσοκομείο μαζί με το παιδί του. Πάμε στον επόμενο, έλα φίλε. Καλησπέρα Γιώργο. Έλα Βασίλη. Τι κάνεις? Γεια σου Βασιλάκη. Καλά είσαι? Εδώ. Θέλω να σου πω πώς τη βλέπεις την ΑΕΚ φέτος. Πώς την? Την ΑΕΚ. Πώς τη βλέπω? Ναι. Με Γεωργία και Ρόβα. Βλέπω την ΑΕΚ ότι θα πέσει με 20.000 κόσμο στη Γάμα Εθνική. Και πιστεύω ότι ο Μελισσανίδης είναι αρχοντάς της νύχτας και τον ευχαριστώ από τα βάθη της καρδιάς μου ό,τι έχει κάνει αυτή τη στιγμή για την ΑΕΚ. Και να πω ότι με ακούει. Ό,τι λέω τα ακούει. Βασιλάκη, σε ευχαριστώ πολύ αγόρι μου. Τίποτα. Σε ευχαριστώ πολύ. Για χαρά σου, για χαρά. Να σας πω ότι τα μηνύματα που στέλνετε περνάνε στο κάτω μέρος της οθόνης σας. Μπορείτε να τα διαβάζετε εκεί, είναι πάρα πολλά. Τώρα εγώ να μιλάω και μηνύματα, να μιλάω με τον κόσμο, να λέω και τα δικά μου, παρά είναι πολλά όλα αυτά μαζί. Πάμε σε ένα break.